Έχεις και εσύ θέμα με την καθαριότητα? Τότε αυτό εδώ το βίντεο σε ενδιαφέρει. Είμαι η Εύη, είμαι μαμά και εργαζόμενη στον τομέα της εστίασης. Είμαι πολύ επιλεκτική στα προϊόντα που χρησιμοποιώ στο σπίτι μου αλλά και στην επιχείρησή μου. Σήμερα λοιπόν θα δοκιμάσουμε μαζί το προϊόν Presto, το οποίο είναι ιδανικό για ξύλινες επιφάνειες, είναι γαλάκτωμα καθαρισμού και θα το εφαρμόσουμε στο τραπεζάκι του σαλονιού μου. Ψεκάζω. Μου είπανε ότι καθαρίζει σε βάθος, αλλά και γυαλίζει την επιφάνεια. Χρησιμοποιώ πανάκι μικροϊνών για καλύτερη απόδοση. Παιδιά, όπως βλέπετε, το τραπεζάκι μου γυαλίζει. Είναι ένα μέρος το οποίο χρησιμοποιείται όλη τη διάρκεια της ημέρας. Είναι αρκετά ταλαιπωρημένο με χτυπήματα, αλλά με το συγκεκριμένο προϊόν έχει τεράστια διαφορά. Δεν κρατιέμαι, θα το δοκιμάσω και σε άλλη επιφάνεια. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω ξαναδοκιμάσει γαλάκτωμα καθαρισμού για τις ξύλινες επιφάνειες, διότι δεν υπάρχουν και στην ευρεία αγορά. Σας το δείχνω πάλι λοιπόν, είναι το Presto, το οποίο θρέφει, καθαρίζει και γυαλίζει τις ξύλινες επιφάνειες. Και τώρα σας αφήνω, διότι πρέπει να πάω και στο μπουφέ αλλά και στην τραπεζαρία.